Είμαστε ξανά εδώ μετά τα γένεια του Μήλου το 2006, που ήταν πάλι το Ινστιτούτο Ελληνικών Μήλων και η κυρία Γρυπάη με την ομάδα της από την Αθήνα. Φυσικά πρέπει να ευχαριστήσουμε το Ινστιτούτο που αποφάσισε να κάνει αυτή την εκδήλωση στο Μήλο και να τιμήσει και το Μήλο και την περιοχή φυσικά. Πολύ λίγα ιστορικά στοιχεία. Ο Μήλος αυτός χρονολογείται περίπου πάνω από 200 χρόνια. Πρωτοειδρύθηκε κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας προφανώς και δούλεψε στην περιοχή για πάρα πολλά χρόνια. Στην ιδιοκτησία της οικογένειας την ευρύτερη περιήλθε πριν από 100 χρόνια περίπου, όταν το 1913 ο παππούς της μητέρας μου, ο Κωνσταντίνος Χριστάκης, αγόρασε αυτό το Μήλο έχοντας επιστρέψει από την Αμερική και έχοντας κάποια χρήματα, και ήρθε εδώ και αγόρασε ένα Μήλο και έφτιαξε το σπίτι ακριβώς απέναντι. Αυτό που βλέπετε που έχει ανακοινιστεί το πέτρινο είναι το πρώτο του σπίτι. Μάλλον το δεύτερο, το πρώτο ήταν σε διπλανό σημείο. Λοιπόν, ο παππούς Κωνσταντίνος Χριστάκης αγόρασε το Μήλο από τον οπλαρχηγό Λαργό, ο οποίος ήταν κάτοικος του Λεονταρίου, του χωριού που είδατε στο δρόμο. Το Λεοντάρι τότε ήταν πολύ μεγάλη κομμόπολη, μεγάλο κέντρο της περιοχής με εμπορική δραστηριότητα και πλούτο. Λοιπόν, αγόρασε από τον οπλαρχηγό Λαργό, ο οποίος Λαγός είχε συμμετάσχει και στην Επανάσταση και ήταν από τους χρηματοδότες του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Και στη συνέχεια ο Μήλος δούλεψε μέχρι το 1970, αφού πέρασε στην ιδιοκτησία του πατέρα μας εξαγγιστίας, λόγω πρίκας από τη μητέρα μου. Ο παππούς τον έδωσε στην εγγονή του και στη συνέχεια περιήλθε στην οικογένεια. Ο Μήλος εγκαταλείφθηκε το 1973 λόγω της αλλαγής των συνηθιών στην παραγωγή και στην επεξεργασία του σίτου και του αλευρίου, και ευτυχώς έμεινε σε σχετικά καλή κατάσταση, δεν κατέρευσε και αναγεννήστηκε το 2006. Το 2004 ξεκίνησε η εργασία, το 2006 ολοκληρώθηκαν με την ανακαίνιση αυτή με τη βοήθεια του κοινοτικού προγράμματος από τον ΟΠΑΑΧ, όπου δόθηκε μια χρηματοδότηση για την αποκατάστασή του. Και τώρα είναι επισκέψιμος χώρος, ανήκει στο Ινστιτούτο των Ελληνικών Μήλων και σήμερα είμαστε εδώ όλοι για μια μικρή εκδήλωση που θα κάνουμε. Λοιπόν, θα ήθελα να δώσω το λόγο στον πρώην Υπουργό, τον κύριο Λικουρέτζο, τον Ανδρέα, και νυν βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον οποίο καλωσορίζουμε για πρώτη φορά να μας πει και αυτός ένα μικρό χαιρετισμό. Καλό μεσημέρι. Πράγματι εδώ έρχομαι για πρώτη φορά, παρά το γεγονός ότι το σπίτι της οικογένειας του Βαρβαθανάση το έχω επισκεφτεί πάρα πολλές φορές, και δεν θα ήταν υπερβολή να πω ότι για μένα όταν ξεκίνησα να πολιτεύομαι στο νομό αποτέλεσε και ένα ισχυρό σύμβολο, επισκεπτόμενος εδώ την περιοχή και συναντώντας τον ίδιο και τη σύζυγό του και τα παιδιά στη συνέχεια, τα οποία γνωριστήκαν πάρα πολύ καλά, σύμβολο του ανθρώπου που μένει στον τόπο του, στο χωριό του, κοντά στη φύση, με πολύ αγάπη για την πατρίδα. Και σήμερα οφείλω να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου στην οικογένεια για το επίτευγμα το οποίο βιώνουμε με την εμπειρία μας εδώ τώρα, όπως και στην αδελφότητα της Ιεράς Μονής